Σε μια εποχή που η επιχείρησή σου σέρνεται και η τσέπη σου αδειάζει, θέλεις κάτι τολμηρό, γρήγορο και ελληνικό. Made in Ελλάς. Τι είναι αυτό, ρε? Μια καινοτόμως διαδραστική πλατφόρμα επιχειρηματικής δικτύωσης που επιτρέπει την απευθείας online συναλλαγή με επιχειρήσεις που εδρεύουν και δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα. Ακόμα ένας επαγγελματικός κατάλογος? Όχι βέβαια. Το Made in Ελλάς θα σε βοηθήσει να προβάλλεις την επιχείρησή σου με σύγχρονους τρόπους marketing και να αναζητήσεις συνεργάτες, πελάτες, προϊόντα και υπηρεσίες χωρίς μεσάζοντες και λοιπές δυσκολίες. Για πες κι άλλα. Είναι πανεύκολο. Με 4 απλά βήματα γίνεσαι μέλος της παρέας του Made in Ελλάς. Βήμα πρώτο. Δημιουργείς ένα λογαριασμό στην ιστοσελίδα πατώντας το κουμπί εγγραφείτε. Αν είσαι επαγγελματίας, καταχωρείς τα στοιχεία της επιχείρησής σου, φωτογραφίες και βίντεο και την απογειώνεις χρησιμοποιώντας τις λειτουργίες που προσφέρονται στον πίνακα ελέγχου ανάλογα με το πακέτο που έχεις επιλέξει. Βήμα δεύτερο. Ψάχνεις τους επαγγελματίες, τις επιχειρήσεις, τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες που θέλεις, χρησιμοποιώντας την μπάρα αναζήτησης, απλά πληκτρολογώντας αυτό που ψάχνεις. Βήμα τρίτο. Όταν βρίσκεις αυτό που αναζητάς, μπορείς να επικοινωνήσεις απευθείας με την αντίστοιχη επιχείρηση μέσα από το Made in Ελλάς, να ρωτήσεις για τις τιμές, το προφίλ, τις πιστοποιήσεις και ό,τι άλλο θέλεις. Μπορείς να επικοινωνήσεις είτε με έναν επαγγελματία είτε με πολλαπλούς ταυτόχρονα. Βήμα τέταρτο. Και το καλύτερο, μπορείς να ενημερώνεις τους πελάτες και τους συνεργάτες σου για οτιδήποτε αφορά την επιχείρηση, τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σου, στέλνοντας ο ίδιος τα δικά σου ενημερωτικά δελτία newsletters. Τώρα αποκτά ενδιαφέρον. Στο έλεγα. Μπες στο madeinellas.gr και απογείωσε την επιχείρησή σου με ένα κλικ. Γιατί από σήμερα, εδώ η Ελλάδα επιχειρεί.